ξέφυγαν με κάποιο σπρόξιμο. Γιατί από ό,τι είδαμε και οι δύο εγκρίσεις, μας πει και ο κύριος Αγγελόπουλος, δόθηκαν μήνα Αύγουστο. Έτσι δεν είναι, κύριε Αγγελόπουλη, η εγκρίση χωροθέτησης? Είναι ακριβώς όπως τα λέτε. Πείτε μας λοιπόν τώρα, να τα πάρουμε λίγο από την αρχή, γιατί δεν έχουμε και πάρα πολύ χρόνο. Αυτό ήθελα να σας πω. Ναι. Επειδή ο χρόνος της εκπομπής σας ξέρω ότι είναι περιορισμένος και το θέμα είναι τεράστιο, θα προσπαθήσω να είμαι περιεκτικός. Πείτε μας τι έχει συμβεί. Ότι το θέμα ούτως ή άλλως ξεκίνησε σε εποχές οι οποίες είτε μέσα στον COVID, είτε μέσα σε διάφορες αναταραχές και πάντα οι αδειοδοτήσεις να έρχονται τον Αύγουστο. Ξεκίνησε τον Αύγουστο λοιπόν του 2021 από την Περιφέρεια Αστερεάς Ελλάδος. Είχε ζητήσει πιο πριν η εταιρεία, ουσιαστικά Ελβιόκ ΜΑΕ λέγεται η εταιρεία, είναι θυγατρική της Βιοχάλκο, όπως πολύ σωστά είπατε. Είναι η εταιρεία που θέλει να κατασκευάσει τον ΟΕΔΒΑ, δηλαδή ουσιαστικά χιτέα, χιτβά και κάποια κελιά υγειονομικής ταφής αλατώδης κορίας που είναι για την Ελβάλ Χαλκόρ, που είναι δίπλα στα Ινόφυτα σαν βιομηχανία και σίγουρα είναι ένας χώρος που βολεύει να πάει, είναι ακριβώς δίπλα, να θάψουν τα απόβλητά τους στα βιομηχανικά. Ξεκίνησε λοιπόν να κάνει αίτηση να πάρει όλες τις αδειοδοτήσεις. Σε μία αδειοδότηση η βασική, η χωροθέτηση είναι από την Περιφέρεια Αστερεάς Ελλάδος. Αυτή δόθηκε τον Αύγουστο από τον προϊστάμενο της Υπηρεσίας Περιβάλλοντος και Χωρικού Σχεδιασμού του τότε, του κυρίου Τερζή, με υπογραφή Περιφερειάρχη. Αν διαβάσετε το έγγραφο δηλαδή, είναι με εντολή Περιφερειάρχη, ο προϊστάμενος της υπηρεσίας υπογράφει αυτή τη χωροθέτηση. Ποιο είναι το πρόβλημα με τη χωροθέτηση? Καταρχήν, γιατί πιθανόν οι τηλεθεατές να μην ξέρουν γιατί ακριβώς μιλάμε. Είναι ότι είναι δίπλα στο χωριό Τανάγρα και δίπλα στο Σχηματάρι, περίπου στα 2 χιλιόμετρα από το σχολείο του Σχηματαρίου. Ταυτόχρονα είναι δίπλα στην πτέρυγα μάχης που είναι εκεί πέρα και πετάνε αεροπλάνα. Δίπλα τι εννοείται, κύριε Αγγελόπουλη? Είναι 1000 μέτρα, είναι 3 χιλιόμετρα, είναι 5 χιλιόμετρα? Πόσο είναι? Γύρω στα 2 χιλιόμετρα από το Σχηματάρι, 2 χιλιόμετρα περίπου από το σχολείο του Σχηματαρίου και κάπου περίπου τόσο, 2-2,5 από την Τανάγρα. Είναι ακριβώς στη διασταύρωση πάνω στην Εθνική Οδό που παίρνει στον δρόμο για να πας στα Τανάγρα. Σε αυτό λοιπόν το κομμάτι, εκεί είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Ότι μιλάμε ότι όταν είναι να κάνεις μια ταφή επικίνδυνων τοξικών αποβλήτων, δεν θα πας να τα θάψεις δίπλα στα χωριά. Τι θα είναι αυτά τα, κύριε Αγγελόπουλε, συγγνώμη, με συγχωρείτε, τι θα είναι αυτά τα απόβλητα? Τώρα, άμα ακούμε χιτβά και λοιπά και πράσινάλογα, δηλαδή είναι χώρος υγειονομικής ταφής βιομηχανικών αποβλήτων. Τα βιομηχανικά απόβλητα τι είναι? Χρώματα? Επικίνδυνων. Είναι χημικά? Τι είναι? Αυτό είναι επικίνδυνων βιομηχανικών αποβλήτων. Δεν είναι απλά βιομηχανικών αποβλήτων. Οτιδήποτε είναι επικίνδυνο βιομηχανικό απόβλητο. Και το άσχημο είναι στην Ελλάδα ουσιαστικά ότι το χαρακτηρίζουν οι ίδιες οι επιχειρήσεις ποια είναι επικίνδυνα βιομηχανικά απόβλητα. Τι είναι τα χρώματα? Θα υπάρχει το κελί υγειονομικής ταφής αλατώδους κορίας, δηλαδή ουσιαστικά αυτό που είναι το ξάφρισμα του αλουμινίου, ας πούμε, που ειδικά μας σε επαφή με νερό εκπέμπει τοξικά ουσιαστικά απόβλητα κλπ. Αλλά ας σταθούμε λίγο στην ουσία σε όλο αυτό. Εκεί που θα ταφούν όλα αυτά είναι ήδη μια επιβαρημένη περιοχή. Μια περιοχή που με 2 αποφάσεις στο Συμβούλιο της Επικρατείας μιλάει για απορρίπανση του Ασοπού πριν γίνει οποιαδήποτε επένδυση εκεί πέρα, κάτι που δεν έχει γίνει. Μιλάει ταυτόχρονα ότι αυτό το πράγμα βάσει της τελευταίας αδειοδότης πολυδημικής άδειας που πήρε με την ίδια την υπογραφή του Υπουργού, καθώς είχε σταματήσει για περίπου 6 μήνες η επένδυση λόγω ότι ουσιαστικά δεν κυρίως Θεοδωρικάκου δηλαδή. Ναι, πότε έγινε αυτό? Κυρίως Θεοδωρικάκου, πολύ σωστά. Πότε έγινε αυτό? Έγινε τον Οκτώβριο η αναθεώρηση της άδειας. Και έχει χαρακτηριστεί από όσο γνωρίζω, γιατί έχω και κάποια έγγραφα στα χέρια μου, ως επένδυση εθνικής στρατηγικής σημασίας. Αυτό έχει χαρακτηριστεί εδώ και κάποια χρόνια. Αλλά ναι, το χρησιμοποιούν παντού. Και στο ΣΤΕ, ας πούμε, για να τρέξει τώρα η υπόθεση, γιατί έχει προσφύγει ο Δήμος Τανάγρας. Τώρα πάμε από το ένα θέμα στο άλλο. Έχει προσφύγει ο Δήμος Τανάγρας εναντίον της συγκεκριμένης επένδυσης και θα βγει λόγω στρατηγικής σημασίας τέλος του μήνα, αρχές του άλλου, δηλαδή εντός τριμήνου.
Ναι. Αυτό λέει, επειδή εκδικάστηκε το ΣΤΕ. Τι περιμένετε, είστε αισιόδοξοι από την απόφαση, κύριε Αγγελόπουλο, ή θα μας πείτε και εσείς στο κλεισέ ότι δεν θέλετε να προδικάσετε δικαστικές αποφάσεις κλπ? Κοιτάξτε, μια δικαστική απόφαση, εγώ αυτό που λέω δεν το λέω σαν κλισέ. Ναι. Είναι κορώνα γράμματα πάντα. Έχει να κάνει με κάποιους δικαστές, έχει να κάνει. Δεν μπορεί κανένας να την προδικάσει. Ό,τι και να πούμε, θα είμαστε ανακόλουθοι σε αυτό το πράγμα. Η στάση... Αυτό που μπορούμε να πούμε. Ναι. Αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι πέρα από τις δικαστικές αποφάσεις που καλώς προσέφυγε ο Δήμος Τανάγρας, ίσως άργησε να κινητοποιηθεί, αλλά εγώ Περιφερειακός Σύμβουλος είμαι εδώ και ένα χρόνο και ασχολούμαι με το θέμα. Ίσως υπήρχαν και όλα αυτά που είπαμε, γιατί κάθε αδειοδότηση πήγαινε τον Αύγουστο. Πάντως, για να είμαστε δίκαιοι, έχει προσφύγει ο Δήμος Τανάγρας σε όλα. Τώρα μάλιστα προσφεύγει από ό,τι γνωρίζω και στο ΕΣΔΕΑ 2020-2030, και όταν λέμε ΕΣΔΕΑ εννοούμε το Εθνικό Σχέδιο Διαχείρισης Επικίνδυνων Αποβλήτων, το οποίο ορίζει ότι η κεραμιδέζα του Δήμου Τανάγρας θα πάρει το 100% των βιομηχανικών επικίνδυνων τοξικών αποβλήτων. Από όλη τη χώρα δηλαδή. Όλης της χώρας. Από όλη τη χώρα στην Τανάγρα. Και θα προσφύγει, και είναι και επιτυχία της παράταξής μας, ότι θα προσφύγει και η Περιφέρεια Στερεάς Ελλάδος πρώτη φορά, και προσωπικά θεωρώ ότι είναι προϊόν πίεσης, αλλά και προϊόν του σκανδάλου σε εισαγωγικά, το οποίο βγήκε με τις μετοχές που έχει ο κύριος Περιφερειάρχης στην κατοχή του της εταιρείας Βιοχάλκο. Τι μετοχές είναι αυτές, κύριε Αγγελόπουλε? Τι μετοχές είναι αυτές και πόσες μετοχές? Γιατί αυτό είναι κάτι που φέρατε στη δημοσιότητα το Δεκέμβριο στο Περιφερειακό Συμβούλιο, εσείς. Μπράβο. Αυτό στις 10 Δεκεμβρίου στο Περιφερειακό Συμβούλιο, όταν είχα φέρει και προσωπικά σαν επερώτηση για το ΕΣΔΕΑ, όπως είπα, να το λέω σε συντομογραφία για να μην κουράζω και τον κόσμο, το οποίο ΕΣΔΕΑ είχαν ψηφίσει, είχαν γνωμοδοτήσει θετικά η Περιφέρεια Στερεάς Ελλάδας ένα χρόνο πριν, στις 19 Δεκάτου του 23, βέβαια με κάποιους αστερίσκους ότι να γίνουν και σε άλλες περιοχές όπως η Σίδνο και ο Ασπρόπυργος, να παίρνουμε κάποια τα αποδοτικά και πάει λέγοντας, αλλά το είχαν υπερψηφίσει. Οπότε τώρα ήρθε και το ΕΣΔΕΑ το καινούριο, μαζί με το ΕΣΔΕΑ που πίεσα και τον Περιφερειάρχη, και ουσιαστικά είπαμε ότι ήταν πολύ λάθος η απόφαση να γνωμοδοτήσουν θετικά. Εννοείται ότι η κυβέρνηση θα πέταγε τους αστερίσκους εκτός. Πιέζει ο χρόνος λίγο σύντομα, σας παρακαλώ, ναι. Ναι, θα σας πω πολύ σύντομα ότι έφερα και το θέμα και ρώτησα τον κύριο Περιφερειάρχη ευθέως ότι όταν έχετε 4.804 να πω μετοχές, το ποσό δεν είναι μεγάλο, είναι 23.000 περίπου. Πόσες μετοχές έχει ο Περιφερειάρχης, ο κύριος Πανός, στη Βιοχάλκο? 5.804. 5.800. Γύρω στα 23.000. Και λέω, εσείς είστε μέτοχος στην εταιρεία. Και αυτή τη στιγμή λέτε ότι είμαστε ενάντια στο να γίνει το ΧΤΑ, άσχετα αν έχεις δώσει τη χωροθέτηση, αν έχεις προσφύγει ενάντια στο Δήμο Τανάγρας. Είναι άλλα θέματα που μπορούμε να συζητήσουμε. Στο ΣΤΕ έχει πάει ενάντια στο Δήμο Τανάγρας και υπέρ της χωροθέτησης, ο Περιφερειάρχης και η Περιφερειακή Αρχή. Λέω, άσχετα με όλα αυτά, λέτε με δελτία τύπου, με την απόφαση του Περιφερειακού Συμβουλίου 14 του 22, ότι είμαστε ενάντια. Εσείς τι εκπροσωπείτε τώρα, την Περιφέρεια Στερεάς Ελλάδας ή την εταιρεία που είστε μέτοχος? Εκεί γεννιάται ένα θέμα. Η απάντηση του κυρίου Περιφερειάρχη, ξέρετε ποια ήτανε? Τι είπε? Ότι καταρχήν έχω βαρεθεί να απαντάω στις ανοησίες. Ότι εκτός από αυτό είναι, ουσιαστικά τις έχει η οικογένειά μου για πάνω από 20 χρόνια. Ότι έχουν μειωθεί κατά 90%, άρα μιλάμε ότι είχε 300.000, δεν ξέρω πόσο είχε, μετοχές. Να το πούμε απλά, γιατί όταν το 10% είναι 23.000. Ναι. Θεωρείτε ότι υπάρχει δηλαδή ότι υπάρχει ηθικό ζήτημα, υπάρχει και νομικό ζήτημα? Θέσαμε ξεκάθαρα, υπάρχει σίγουρα. Δεν μπορεί, και μάλιστα όσο γνωρίζω το δίκαιο το διοικητικό, και άμα δείτε στον οδηγό για ερετούς της αρχής διαφάνειας, το λέει ξεκάθαρα ότι όταν σε περίπτωση έχεις αντικρουάμενα συμφέροντα πρέπει να ζητήσεις εξαίρεση. Και η εξαίρεση δεν είναι μόνο ότι ο κύριος Περιφερειάρχης συζητείται το θέμα. Η εξαίρεση είναι ότι ο κύριος Περιφερειάρχης είναι πρόεδρος της Περιφερειακής Επιτροπής, η οποία έχει ορίσει δικηγόρο στο Συμβούλιο της Επικρατείας εναντίον του Δήμου Τανάγρας. Έχει ορίσει, δεν έχει υπογράψει ακριβώς, είναι με εντολή Περιφερειάρχη. Αυτό ήθελα να σας πω, ότι έχει χωρίσει υπογραφή. Και η πρώτη και η αναθεώρηση της χωροθέτησης μετά από ένα χρόνο.
Και οι δύο χωροθετήσεις είναι με εντολή περιφερειάρχη. Καταλάβαμε, άρα, κύριε σίγουρα Αγγελόπουλε. υπάρχει για μας ηθικό ζήτημα και διερευνάται, για να είμαστε ακριβώς, γιατί δεν είμαστε νομικοί, αλλά θα το δούμε, και το πόσο νόμιμο είναι το ζήτημα αυτό. Έχετε αναθέσει δηλαδή σε κάποιους δικηγόρους, δηλαδή εσείς τώρα υπονοείτε ότι μπορεί να υπάρξει, ας πούμε, και έκπτωση του Περιφερειάρχη από αυτή την υπόθεση, από αυτή την Δεν υπονοώ κάτι. Το λέω ευθέως ότι ξέρω ότι ηθικά δεν είναι σωστό να έχεις άλλο το ηθικό. Ό,τι είναι νόμιμο δεν είναι και ηθικό πολλές φορές. Το διερευνούμε, είναι ξεκάθαρο. Άρα το τι ακριβώς είναι θα μας πούν οι νομικοί. Θα μας πούν δεν είναι τίποτα νομικά ή είναι για παράβαση καθήκοντος ή είναι για δεν ξέρω εγώ οτιδήποτε. Κύριε Αγγελόπουλε, πιέζει ο χρόνος ήδη. Ωραία, πιέζει ο χρόνος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρέμβαση και για τα όσα αποκαλυπτικά μας είπατε. Όταν έχουμε νεότερα για το θέμα και για την υπόθεση και τις ενέργειές σας. Ευχαριστώ πολύ. Να ξέρετε ότι επειδή σίγουρα το θέμα είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα και περίπλοκο θέμα, όποτε θέλετε είμαι στη διάθεσή σας, να έχουμε και παραπάνω χρόνο για να καταλάβουν και τηλεθεατές για τίνους πρόκειται, γιατί μιλάμε για ένα σχέδιο, μια τελευταία κουβέντα, το οποίο αυτή τη στιγμή θα φέρουν δίπλα στο σχηματάρι και στην Τανάγρα και στα παιδιά και στα σχολεία ό,τι επικίνδυνο βιομηχανικό απόβλητο μπορεί ακόμα, γιατί περάσαμε και γνωμοδότηση των πυρηνικών αποβλήτων της Βουλγαρίας. Δεν ξέρω και τι άλλο μπορεί αύριο μεθαύριο να φέρουμε. Όταν η ολόκληρη στερεά Ελλάδα, ας πούμε, έχει το 27% των αποβλήτων παράγει των επικίνδυνων βιομηχανικών όλης της Ελλάδος. Μιλάμε για πράγματα που δεν γίνονται ούτε σε τριτοκοσμικές χώρες. Κατανοητά, θα τα παρακολουθούμε όλα αυτά. Άμα μπούμε στο κομμάτι της επεξεργασίας, ότι οι μέθοδοι που ουσιαστικά υιοθετούνται είναι πολύ κακές και κακής αποδοτικότητας. Δεν έχουμε άλλο χρόνο να επεκταθούμε. Κύριε Αγγελόπουλε, ευχαριστούμε πολύ. Έγινε. Ευχαριστώ πολύ. Καλή δουλειά κι εσείς στα καθήκοντα κοντά σας.